Αυτό είναι ένα podcast όλο υγεία. Γεια σας. Σήμερα θα συζητήσουμε ένα θέμα που αφορά όλο και περισσότερα ζευγάρια, αλλά και πολλές γυναίκες που σχεδιάζουν το μέλλον τους, δηλαδή την γονιμότητα και την εξωσωματική γονιμοποίηση. Κοντά μας έχουμε τη χαρά να έχουμε έναν από τους πιο έμπειρους και καταξιωμένους επιστήμονες στον χώρο της υποβοηθούμενης παραγωγής, τον γυναικολόγο κύριο Κωνσταντίνο Πάντο, Γενικό Γραμματέα να πούμε και της Ελληνικής Εταιρείας Αναπαραγωγικής Ιατρικής. Κύριε Πάντο, σας ευχαριστούμε πολύ που είστε κοντά μας και σας καλωσορίζουμε. Καλησπέρα. Θα ήθελα να σας ρωτήσω κάτι που με απασχολεί, γιατί βλέπω έτσι πολλές γυναίκες και ειδικά γυναίκες νεαρής ηλικίας που θεωρούν ότι η γονιμότητα είναι κάτι που θα σκεφτούν όταν θα έρθει η κατάλληλη στιγμή για αυτές. Όμως φοβάμαι ότι η βιολογία τελικά έχει το δικό της χρονοδιάγραμμα. Ποιες είναι λοιπόν οι πιο συνηθισμένες αιτίες υπογονιμότητας και τι ρόλο παίζει η ηλικία της γυναίκας? Η ηλικία της γυναίκας πράγματι είναι πάρα πολύ σημαντικός παράγοντας που οδηγεί πάρα πολλές φορές σε υπογονιμότητα χωρίς λόγο. Υπάρχει μια αντίληψη του πληθυσμού και κυρίως των γυναικών ότι όσο έχουν περίοδο, ανεξάρτητα την ηλικία, θα είναι και γόνιμες. Δεν είναι έτσι. Η γονιμότητα μειώνεται μετά την ηλικία των 35 και βέβαια κατακόρυφα μειώνεται και μετά την ηλικία των 40. Με αποτέλεσμα πολλές γυναίκες είτε έχουν αφιερωθεί στα ακαδημαϊκά τους είτε στην δουλειά τους στον εργασιακό τομέα ή άλλες τέλος πάντων προτεραιότητες, όταν αποφασίζουν να αποκτήσουν ένα παιδάκι σε ηλικία συνήθως άνω των 40, έρχονται αντιμέτωπες πλέον με τα όρια που θέτει η φύση και με υπογονιμότητα που ενδεχομένως να μην υπήρχε ποτέ λόγος να αντιμετωπίσουν. Η ηλικία πράγματι είναι μία από τις κυριότερες αιτίες υπογονιμότητας στην εποχή μας και η ηλικιακή ομάδα γυναικών άνω των 40 είναι η πιο ταχαίως αυξανόμενη ηλικιακή ομάδα που αναζητούν βοήθεια από τους γιατρούς αναπαραγωγής. Ποια λοιπόν θεωρείτε ότι είναι τα κρίσιμα ηλικιακά ορόσημα που πρέπει να γνωρίζουν οι γυναίκες? Ξέρουμε ότι το οθητικό απόθεμα μειώνεται και μειώνεται σημαντικά έως την ηλικία των 35, δηλαδή άνω του 95% του οθητικού αποθέματος, των αριθμών των οαρίων που είχε κάθε γυναίκα μέσα της σε μικρότερες ηλικίες των 20-25, ήδη έχουν χαθεί αυτό το ένα μεγάλο ποσοστό μέχρι την ηλικία των 35. Αυτό, συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να το τονίσουμε. Γιατί μια γυναίκα 35 χρονών είναι μια πολύ νεαρή ακόμα γυναίκα, είναι εγώ θα έλεγα ένα κορίτσι. Και είναι πολύ πιθανό να μην της περνάει από το μυαλό ότι έχει χάσει ένα μεγάλο κομμάτι της αναπαραγωγικής της ικανότητας. Θεωρείτε ότι είναι ενημερωμένες οι Ελληνίδες για αυτό το κρίσιμο θέμα που μας θέσατε? Όχι μόνο η γυναίκα των 35, αλλά και μια 40 γυναίκα είναι νέα, είναι δραστήρια, φαίνεται νέα. Έτσι, και αισθάνεται νέα. Και είναι νέα πράγματι, αναπαραγωγικά όμως δεν είναι νέα, διότι έχει ξεπεράσει τα όρια της φύσης. Και εδώ ερχόμαστε εμείς με την ενημέρωση, με την ευαισθητοποίηση. Τι μπορεί να κάνει μια γυναίκα μέχρι την ηλικία των 35 ιδανικά, να κάνει ένα δίχτυ γονιμότητας. Μια εξέταση αίματος, ονομάζεται άμυ, αντιμουλέριον ορμόνη, η οποία δείχνει το οθητικό απόθεμα. Έτσι μια γυναίκα μπορεί να ξέρει, να γνωρίζει τη γονιμότητά της και εφόσον θα ήθελε ένα παιδάκι κάποια στιγμή, γιατί πολλές γυναίκες μπορεί να μην θέλουν και παιδί, αλλά εφόσον θα ήθελε να αποκτήσει ένα παιδί, να πάρει τα απαραίτητα μέτρα. Τι σημαίνει αυτό? Έχει έναν σύντροφο, βεβαίως να σκεφτεί να αποκτήσει παιδί, ίσως νωρίτερα βλέποντας μια χαμηλή αντιμουλέριον ορμόνη. Δεν έχει σύντροφο και έχει άλλα κατά νου, τα ακαδημαϊκά, τα μεταπτυχιακά, μπορεί να πάρει μέτρα να διαφυλάξει τη γονιμότητά της με κρυοσυντήρηση οαρίων. Αυτό λοιπόν είναι το επόμενο βήμα που πρέπει να κάνει η γυναίκα. Γιατί ξέρετε, είναι σημαντικό να τους λέμε ενημερωθείτε, αλλά είναι εξίσου σημαντικό να τους λέμε ότι έχετε τα όπλα, έχετε τη δυνατότητα, ακόμα και αν τα αποτελέσματα δεν είναι αυτά τα οποία ευελπιστείτε, έχετε όμως τη δυνατότητα να κάνετε πράγματα για να διαφυλάξετε τη γονιμότητά σας. Ακριβώς. Και ιδανικά, καλό είναι να έχουμε καλύτερα αποτελέσματα από την κρυοσυντήρηση οαρίων όταν μια γυναίκα είναι κάτω των 35 ετών.
Δηλαδή, μια γυναίκα που είναι 30-35 και θα ήθελε να διαφυλάξει τη γονιμότητά της, θα χρειαστεί να καταψύξει, να κρυοσυντηρήσει τουλάχιστον 15 με 20 οάρια για να έχει μια πιθανότητα 80-85% αργότερα στη ζωή της να αποκτήσει ένα παιδί. Πολλές γυναίκες όμως έρχονται στην ηλικία των 40-45 και λέμε ας κρυοσυντηρήσουμε οάρια έστω σε αυτή την ηλικία για να μπορέσουμε αργότερα να το αποκτήσουμε όποτε είμαστε έτοιμες. Στην πράξη όμως αυτό που αποδεικνύουν όλα τα στατιστικά δεδομένα και η βιβλιογραφία είναι ότι μια γυναίκα 40 θα πρέπει να κρυοσυντηρήσει τουλάχιστον 30 οάρια για να έχει μια πιθανότητα 50% για να αποκτήσει ένα παιδάκι αργότερα στη ζωή της. Άρα κατά τη φύση είναι κάπως αργά. Βέβαια, είναι δύσκολο αυτό να επιτευχθεί όταν θα μπορούσε να το έχει κάνει πολύ πιο εύκολα 5 χρόνια νωρίτερα. Δηλαδή την άμυ, εσείς σε ποια ηλικία τη συστήνετε, 30 ή κάτω από 30? Μεταξύ 30 και 35 ετών είναι η πιο ιδανική ηλικία κάποια κοπέλα να γνωρίζει, να ήθελε να μάθει τη γονιμότητά της. Δεν θέλουμε να αχώσουμε έτσι, τις γυναίκες τις πιο νεαρές. Βέβαια μπορεί μια 25 να ήθελε και αυτή να ξέρει να γνωρίζει. Βέβαια μια 40 που κάνει άμυ ήδη είναι αργά, αλλά καλό είναι να το ξέρει, ίσως ευαισθητοποιηθεί και αυτή, διότι όπως είπαμε μετά από μια έρευνα που έκανε η Ελληνική Εταιρεία Αναπαραγωγικής Ιατρικής προετών, όπου κοίταξε τις αντιλήψεις του κόσμου όσον αφορά τη γονιμότητα, υπάρχει μια μεγάλη άγνοια, μια έλλειψη πληροφόρησης, η οποία αυτή η έλλειψη οδηγεί τις γυναίκες και τα ζευγάρια σε απόφαση απόκτησης παιδιού αργότερα στη ζωή τους, σε ηλικίες μεγαλύτερες από ό,τι θα έπρεπε κατά τη φύση, και έρχονται αντιμέτωπες πλέον με διλήμματα που δεν θα μπορούσαν να τα είχαν αποφύγει. Η Ελληνική Εταιρεία Αναπαραγωγικής Ιατρικής έχει κάνει μεγάλη εκστρατεία ενημέρωσης για την άμυ, όχι μόνο στην Αθήνα, αλλά και στην επαρχία. Έχετε κάνει συνέδρια σε διάφορες περιοχές της Ελλάδας. Ακριβώς, μαζί με το Διαδημοτικό Δίκτυο Υγιών Πόλεων έχουμε επισκεφτεί πάνω από 40 δήμους της χώρας και μέσα στην Αθήνα και στην Αττική, αλλά και στην επαρχία και σε νησιά. Μάλιστα κατέληξε σε ένα μεγάλο συνέδριο στην Ιθάκη πριν 3 εβδομάδες περίπου, με συμμετοχή 27 πρέσβων της Ευρωπαϊκής Ένωσης υπό την Προεδρεύουσα Κύπρο, όπου εκεί συναντήθηκε η διπλωματία, η πολιτική αλλά και η επιστήμη, προκειμένου να συζητήσουμε και αυτό το φλέγον ζήτημα του δημογραφικού, το οποίο βέβαια ξεκινάει από την έλλειψη ενημέρωσης κατά την άποψή μας, ένα σημαντικός παράγοντας. Πολλοί λένε ότι είναι και τα οικονομικά. Βεβαίως είναι και τα οικονομικά, βεβαίως χρειάζεται και η μεγαλύτερη σιγουριά για την απόκτηση παιδιού, αλλά έχουμε και μια φύση που δεν πολύ καταλαβαίνει και πρέπει βάσει της φύσης να παίρνουμε μέτρα νωρίτερα. Εδώ ο ρόλος του γυναικολόγου που παρακολουθεί τη γυναίκα, πόσο σημαντικός είναι, και αν θεωρείτε ότι οι Έλληνες γυναικολόγοι είναι αρκετά ευαισθητοποιημένοι και προτείνουν στις πελάτησές τους να τι κάνουν? Είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος του γυναικολόγου, διότι μια γυναίκα θα επισκεφτεί τον γυναικολόγο για ένα τεστ ΠΑΠ, θα τον επισκεφτεί για μια εξέταση μαστού, για κάποια εξέταση έναν υπέρηχο των γενετικών οργάνων. Θα μπορεί ένας γυναικολόγος να επισημάνει στη γυναίκα που μια 38-40 νέα γυναίκα κατά τα υπόλοιπα, ότι ξέρετε, κάντε και ένα δίχτυ γονιμότητας, απλά να ξέρετε τι γίνεται. Και βασικά αύριο μιλάω σε ένα συνέδριο εξωματικής γονιμοποίησης που γίνεται εδώ στην Αθήνα. Εγώ βέβαια δεν θα μιλάω για εξωματική, θα μιλάω για την έλλειψη ενημέρωσης, για την ευαισθητοποίηση του πληθυσμού και για την δυνατότητα που εμείς οι γυναικολόγοι έχουμε κατά κάποιο τρόπο να ευαισθητοποιήσουμε. Και ευαισθητοποίηση των επιστημόνων, λοιπόν, των συναδέλφων σας. Ακριβώς, αυτό θα κάνουμε. Είναι νομίζω πολύ σημαντικό. Πάμε τώρα λοιπόν σε μια νεαρή κοπέλα που έχει μια χαμηλή κακή άμυ και θα πρέπει να προχωρήσει άμεσα σε κρυοσυντήρηση, αν βέβαια ηλικιακά έχει τη δυνατότητα. Διαφορετικά, υποθέτω, θα πάει σε εξωσωματική. Ποια είναι η διαδικασία, είναι εύκολη, είναι ανώδυνη? Τώρα, μια χαμηλή άμυ, η άμυ δεν είναι δείχτης υπογονιμότητας, δεν είναι υπογόνιμη γυναίκα αν έχει χαμηλή άμυ.
Η άμμη είναι ένας δείχνης που είναι καμπανάκι. Χτυπάει καμπανάκι ότι ξέρετε πάρετε μέτρα. Τα πάρετε μέτρα σημαίνει είτε κρυοσυντηρώ τα οάρια, το γεννητικό υλικό, είτε μια γυναίκα παίρνει απόφαση για απόκτηση παιδιού. Πιο γρήγορα εφόσον βλέπει μια χαμηλή άμμη. Όταν η άμμη είναι χαμηλή μπορεί να μείνει έγκυος, δεν έχει πρόβλημα υπογονιμότητας, δεν θα οδηγηθεί στην αξιωματική γονιμοποίηση, παρά μόνο αν υπάρχουν κάποιες άλλες αιτίες υπογονιμότητας που τότε τα αντιμετωπίζουμε εμείς ειδικοί, είτε αντιμετωπίζοντας την αιτία, είτε βέβαια εφαρμόζοντας την αξιωματική γονιμοποίηση. Πιστεύω πάρα πολύ σημαντικό είναι αυτός ο δείκτης γονιμότητας να παίρνετε έγκαιρα, να είναι ευαισθητοποιημένες οι γυναίκες και όσες θα ήθελαν να αποκτήσουν ένα παιδί να το κάνουν στην σωστή στιγμή. Πάμε λοιπόν σε αυτές που δεν θέλουν να το κάνουν δεν θα πω τη σωστή στιγμή, αλλά σε ένα άμεσο χρονικό διάστημα και μπορούν να κάνουν την κρυοσυντήρηση. Είναι σε ηλικία που μπορούν να το υποστηρίξουν. Ποια είναι η διαδικασία? Κάνει κάποιες εξετάσεις μια γυναίκα, έναν ορμονικό έλεγχο, τα λοιμώδη νοσήματα που απαιτεί ο νόμος, υπατήτηδα Β, υπατήτηδα C, VDRL, AIDS, και από εκεί και πέρα της δίνουμε κάποιες ενέσεις. Μία ένεση την ημέρα, υποδόρια, για περίπου 8 με 10 μέρες, οδηγεί στην ανάπτυξη των απαραίτητων αριθμών οαρίων από τις οθήκες της. Γίνεται η ολιψία κάποια στιγμή όταν πλέον είναι όρημα τα οθυλάκια της, με μια απλή μέθη, 5 λεπτά υπόθεση, και συλλέγουμε τα οάρια και μετά οι βιολόγοι στο εργαστήριο τα κρυοσυντηρούν. Όπως είπα νωρίτερα, θα θέλαμε τουλάχιστον 15 με 20 οάρια να έχει μια γυναίκα έως 35 ετών για να έχει μια μεγάλη πιθανότητα αργότερα να αποκτήσει ένα παιδάκι μέσα από αυτή τη διαδικασία. Αν δεν τα καταφέρει με την πρώτη διέγευση, ίσως χρειαστεί και μια δεύτερη μετά από 2-3 μήνες. Τα φάρμακα αυτά έχουν παρενέργειες, είναι ασφαλή? Τι λένε τα επιστημονικά δεδομένα? Η διαδικασία είναι ανώδυνη, είναι ασφαλή. Έχουν γίνει πάρα πολλές έρευνες όσον αφορά τις επιπτώσεις των φαρμάκων. Φαίνεται ότι δεν υπάρχει καμία συσχέτιση με αυτό που οι γυναίκες φοβόντουσαν, δηλαδή με την κακοήθεια, του μαστού κυρίως. Μια μεγάλη μελέτη η οποία δημοσιεύτηκε μόλις πριν 4-5 χρόνια από το King's College της Αγγλίας, παρατηρώντας 1,8 εκατομμύρια γυναίκες, σχεδόν 2 εκατομμύρια γυναίκες, και για 27 χρόνια έδειξε ότι δεν υπάρχει καμία αυξημένη πιθανότητα απόκτησης παιδιού, απόκτησης κακοήθειας από τα φάρμακα, όσες φορές και να έχει υποβληθεί σε τέτοια διαδικασία. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό και πρέπει να το τονίσουμε, γιατί η αλήθεια είναι ότι κατά καιρούς έχουν ακουστεί διάφορα, αλλά το σημαντικό είναι ότι η επιστήμη νομίζω έχει πέσει πάνω από όλα αυτά και έχει κάνει τις μελέτες που δείχνουν το ότι είναι ασφαλής διαδικασία και ότι οι γυναίκες μπορούν άφοβα να την εμπιστευτούν. Μια γυναίκα λοιπόν 40-42 χρονών, ίσως και 45, που έχει καταψύξει τα οάρια της, πόσο πιο υψηλά ποσοστά έχει στην εξωσωματική γονιμοποίηση? Όταν μια γυναίκα είναι 45 ακόμα και 50 ετών, αν έχει καταψύξει τα οάρια της σε ηλικία 35 ετών, διατηρεί την πιθανότητα επιτυχίας στις 35. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό σε μια γυναίκα η οποία για οποιουσδήποτε λόγους ήθελε να αναβάλει την απόκτηση παιδιού, αλλά σε μια ηλικία 48 ετών που η πιθανότητα απόκτησης παιδιού με την υποβοηθούμενη αναπαραγωγή ή με τη φυσική σύλληψη είναι κάτω του 5%, το να έχει κρυοσυντηρήσει ο Άρης σε ηλικία 35 ετών που η πιθανότητα είναι 60, ενδεχομένως και 70%, είναι πάρα πολύ σημαντικό για αυτή τη γυναίκα αυτή η πιθανότητα. Δηλαδή ουσιαστικά διασφαλίζεται την νεότητά μας, ακόμα και για ψυχολογικούς λόγους, κύριε Πάντε, νομίζω. Μας κάνετε, δηλαδή, εγώ τουλάχιστον αν είχα τη δυνατότητα σε αυτή την ηλικία να είχα καταψύξει τα οάρια μου, είτε θα τα χρησιμοποιούσα μετά είτε όχι, θα ένιωθω ότι είμαι πολύ ισχυρή. Δηλαδή, έχω ουσιαστικά διασφαλίσει την αναπαραγωγική μου νεότητα για τα επόμενα χρόνια. Δεν είναι λίγο? Ακριβώς. Και αυτό έχει συμβεί από τη μία, και από την άλλη, μην ξεχνάμε ότι μια γυναίκα σε μεγαλύτερη ηλικία, εφόσον αποκτήσει ένα παιδάκι, ενδεχομένως να μην μπορεί πλέον να αποκτήσει δεύτερο λόγω της ηλικίας, μέσα από την κατάψυξη οαρίων όμως έχει πλέον και αυτή τη δυνατότητα να αποκτήσει και ένα δεύτερο παιδάκι. Με ένα δεύτερο σύζυγο ίσως. Και με τον ίδιο σύζυγο. Δεν χρειάζεται να αλλάσουμε σύζυγους, τα οάρια μας να έχουμε μόνο στην άκρη. Άμα είναι να συμβεί όμως αυτό, καλό είναι να έχουμε επιλογές. Ακριβώς. Ήταν πάρα πολύ ενδιαφέροντα όσα μας είπατε. Πριν τελειώσουμε, θέλετε να στείλετε ένα μήνυμα σε όλες τις γυναίκες που μας παρακολουθούν? Είναι καλύτερα η πρόληψη
από την προσπάθεια θεραπείας και αντιμετώπισης ενός προβλήματος που ενδεχομένως να μην υπήρχε ποτέ λόγος να αντιμετωπίσει κάποιος άνθρωπος. Μέσα στα πλαίσια της πρόληψης, νομίζω ένας δείκτης γονιμότητας, η άμη, υπάρχει σήμερα, ας τον εκμεταλλευτούν οι γυναίκες. Και στη συνέχεια η κατάψυξη των οαρίων δίνει τη δυνατότητα στα νεαρά κορίτσια να σχεδιάσουν το μέλλον τους έτσι ακριβώς όπως θέλουν, χωρίς να κάνουν συμβιβασμούς προσωπικούς ή επαγγελματικούς προκειμένου να γίνουν μητέρες. Να διατηρούν την αναπαραγωγική αυτονομία τους χωρίς να χρειαστεί να τη θυσιάσουν λόγω άλλων προτεραιοτήτων που έχουν. Και την προσωπική τους ελευθερία, θα έλεγα εγώ, που δεν είναι και λίγο. Σας ευχαριστούμε θερμά. Αυτό είναι ένα podcast «Όλο Υγεία».